είσαι? Ποιος είσαι? Εγώ ποιος είμαι? Σε ποιος είσαι? Εγώ ποιος είσαι? Ποιος είμαι εγώ? Σε ποιος είσαι? Σακ! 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 Έλα! Εγώ ποιος είμαι? Κουτσαράλος είμαι! Εσύ μην μπερδεύεις. Χαμένα δεν μπορούμε να συνοηθούμε. Έλα! Τι έκανες? Έλα, όλα καλά. Τι μου λες? Πότε θα έρθεις να με πάρεις? Α, ωραία. Τι θα πάμε στη μερά, τι θα πάμε? Ποιο καφενείο χαμένα? Κλειστά είναι καφενείο, δεν το ξέρεις. Εσύ πού πας κάθε μέρα? Άλλο δικαιολογία, γι' αυτό σου λέω, πρέπει να βρω μια δικαιολογία, θα πω στη μωρά. Όχι, φοβάμαι, σε λέω. Ναι. Εγώ άρεσε, δεν θα έρθω στην πορεία, πας καλά. Εγώ άρεσε. Εγώ άρεσε, αν έξερε η Ευρώπη, τι εγώ κάνω εγώ για το κόμμα. Θα με έστειλε κατευθείαν, θα με έδωνε στον Μπογδάνο, και θα με έβγαλε στα κανάλια να μην δείχνουν και ειδικά και να λέγανε ότι εγώ έβγαλε το μικρόβιο και το σκόρπισε στον κόσμο. Πας καλά, δεν την ξέρεις την Ευρώπη. Χαμένα. Έλα πάλι πάρταλο, κι εσύ. Του Μπογδάνο. Ναι. Πήγε σήμερα κάτω στο Πολυτεχνείο. Το είδα εγώ, ο Ιωνίδας μου το έφερε από το κινητό του, με την έδειξε. Ναι, ήταν κάτω να κάνει επιθεώρηση στους χωροφυλάκες. Ναι, βέβαια, βέβαια. Ναι, Χρυσοχοίδες τον έστειλε, ποιος θα του στείλει, εγώ τον έστειλε. Χρυσοχοίδες. Έκανε επιθεώρηση. Ναι, τον Ταμάρ, direct, Δουκάρ. Το Δουκάρ, τον Ευρώπη, το Δουκάρ, ναι, τον Καμαρώνη. Τώρα έφυγε από το κανάλι και συνεχωριέται. Τέλος πάντων. Ναι, τώρα παίζω οικολογία που θα πω. Έχουμε 2 μέρες, ναι. Πρέπει να το σκεφτούμε. Το κάνουμε σχέδιο. Σχέδιο το κάνουμε πώς δεν είναι. 2 μέρες έχουμε. Σάκ. Ακούω βήματα στην αυλή, έρχεται. Σνίτσα ήταν, σκάσε. Πήγε και καφέ, σκάσε μας, το σιλιάς. Κλείσε.